Η Λιδία μίλησε. Κανείς, μαμά. Είμαστε όλοι καλά. Η Χαρούλα τους κοίταξε έναν. Η ανακούφιση που ένιωσε γρήγορα έδωσε τη θέση της σε έναν κρύο, ήρεμο θυμό. «Με κοροϊδέψατε», είπε, και η φωνή της ήταν κοφτερή. «Με κάνατε να ταξιδεύω όλη μέρα, να πεθαίνω από την αγωνία, για το τίποτα. Κανείς δεν ήξερε τι να πει». Και τότε ο Βαγγέλης, που στεκόταν σε μια γωνία, έκανε ένα βήμα μπροστά, φαινόταν γερασμένος, κουρασμένος. Η συνηθισμένη του αλαζονία είχε εξαφανιστεί. «Εγώ φταίω, Χαρούλα», είπε με σπασμένη φωνή. «Εγώ τους είπα να το κάνουν. Δεν άντεχα άλλο. Αυτό το σπίτι. Χωρίς εσένα. Δεν είναι σπίτι. Είναι απλώς 4 τοίχοι. Εγώ ήμουν ένας ηλίθιος. Ένας μεγάλος, εγωιστής ηλίθιος. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με». Η ειλικρίνεια στην απολογία του ήταν αφοπλιστική. Η Χαρούλα τον κοίταξε και για πρώτη φορά μετά από μέρες ο θυμός της άρχισε να υποχωρεί. Είδε στα μάτια του τον φόβο, την απώλεια, την αγάπη, κοίταξε γύρω της τα παιδιά της, το ακατάστατο σαλόνι που ήταν η ζωή της ολόκληρη. Αναστέναξε βαθιά. «Εντάξει», είπε. «Θα μείνω». Μια κραυγή ανακούφισης ακούστηκε από όλους. Ο Βαγγέλης πήγε να την αγκαλιάσει, αλλά εκείνη σήκωσε το χέρι της με έναν όρο. Όλοι πάγωσαν ξανά. Από αύριο, ανακοίνωσε η Χαρούλα, και η φωνή της δεν άφηνε περιθώρια για διαπραγματεύσεις, τα πράγματα θα αλλάξουν. «Θα πιάσω δουλειά». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο βαριά και από την προηγούμενη. Η επανάσταση της Χαρούλας είχε μόλις αρχίσει. Μέρος τρίζει. Η Χαρούλα στην αγορά, εργασίας, κεφάλαιο 8. Ένα βιογραφικό σημειώμα από καθαρή φαντασία. Η απόφαση της Χαρούλας να μπει στον κόσμο της εργασίας αντιμετωπίστηκε από την οικογένεια με τον ίδιο τρόπο που θα αντιμετώπιζαν την είδηση ότι η γιαγιά τους αποφάσισε να γίνει αστροναύτης, με ένα μείγμα δυσπιστίας, τρόμου και κρυφής διασκέδασης. Το πρώτο και μεγαλύτερο εμπόδιο ήταν το βιογραφικό σημείωμα. «Τι να γράψω?» ρώτησε η Χαρούλα, καθισμένη μπροστά σε ένα λευκό χαρτί με ένα στυλό στο χέρι, σαν μαθήτρια που δίνει πανελλήνιες. Χαρούλα Χαμπέα, το γένος Πετροπούλου. Επάγγελμα. Οικιακά. Η οικογένεια συγκεντρώθηκε γύρω της, σχηματίζοντας ένα πολεμικό συμβούλιο. Η δημιουργία του βιογραφικού της Χαρούλας δεν ήταν μια απλή καταγραφή στοιχείων. Ήταν μια άσκηση δημιουργικής γραφής, μια συλλογική προσπάθεια να χτιστεί μια ολόκληρη επαγγελματική καριέρα από το τίποτα. Ο Μιχάλης, ο κοινικός εγκέφαλος της επιχείρησης, πήρε τον λόγο. «Λοιπόν, ακούστε. Δεν θα πούμε ψέματα. Απλώς θα εξοραίσουμε λίγο την αλήθεια. Για παράδειγμα, δεν θα γράψουμε οικιακά. Θέτα, αλφα, γάμα, ρουάσι, ομικρόν, όψιλον, μιου, έψιλον, δέλτα, ιώτα, έψιλον, όψιλον, θέτα, ούνιου, τάουρο, ιώτα, αλφα, ο, ιώτα, κάπα, ιώτα, αλφα, κάπα, ούνιου, λέψιλον, ιώτα, τάου, ομικρόν, όψιλον, ρογάμα, ιώτα, ούνιου, domestic operations manager, Kalpha iota tau omicron mu alpha gamma epsilon iota rho epsilon omega gamma iota alpha tau. Οικογένεια, ρώτησε η Μπέλα. Executive chef στο αναγνωρισμένο γαστρονομικό ίδρυμα Οίκος Χαμπέα, απάντησε ο Μιχάλης χωρίς δισταγμό. Ο Βαγγέλης, πρόθυμος να συμβάλλει στην αποκατάσταση της γυναίκας του, είχε μια φαϊνή ιδέα. Γράψτε και ότι δούλευε στο χασάπικο, που ερχόταν και με βοηθούσε καμιά φορά. «Τέλεια ιδέα, μπαμπά», είπε ο Μιχάλης. Οικονομική διευθύντρια CFO στην Βαγγέλης Χαμπέας Ιουία Λάε. Πάντα φρέσκα κρέατα. Τρία Αλίνα, η μόνη με πραγματική εμπειρία στον εταιρικό κόσμο, προσπάθησε να επαναφέρει την τάξη. «Παιδιά, αυτά είναι γελία. Κανείς δεν θα τα πιστέψει». «Αγάπη μου», της είπε ο Μιχάλης, «στην Ελλάδα δεν έχει σημασία τι είναι αληθινό, αλλά τι φαίνεται εντυπωσιακό. Το βιογραφικό δεν είναι για να πεις την αλήθεια, είναι για να σε καλέσουν στη συνέντευξη». Η λογική του ήταν μια τέλεια σάτυρα της ελληνικής νοοτροπίας του μέσου και των προσωπικών συνδέσεων που συχνά υπερισχύουν των τυπικών προσόντων. Η γεγαναία έμπνευση της ομάδας είχε απογειωθεί. Gamma Rho Tau Epsilon Kappa Alpha Iota Pi Rho O Omicron Sigma Omega Pi Iota Kappa E Vomicron Eta Theta Os Personal Assistant Tauitas Delta Iota Alpha Kappa Epsilon Kappa Rho Iota Mu Nu Etas Yoga Instructor. Αλίνας Μανολάκη, πρότεινε ο Διονύσης αναφερόμενος στη γυναίκα του. «Εγώ, από πότε?» ρώτησε η Αλίνα,
έκπληκτη, δεν τη σηκώνει στα τηλέφωνα, δεν τη κρατά τα ραντεβού. Απάντησε ο Διονύσης, το τελικό έγγραφο ήταν ένα αριστούργημα σουρεαλισμού. Η Χαρούλα, μια γυναίκα που η μεγαλύτερη της επαγγελματική πρόκληση ήταν να φτιάξει μουσακά για 15 άτομα, παρουσιαζόταν ως μια πολύπλευρη επαγγελματίας με εμπειρία στα οικονομικά, tau eta gamma alpha sigma tau rho omicron nu omicron mu ή alpha kappa alpha iota tau omicron personal management. Είχε ένα βιογραφικό που θα το ζήλευε και ο πιο επιτυχημένος απόφοιτος του Harvard. Ήταν πανέτοιμη να κατακτήσει την αγορά εργασίας. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζαν. Κεφάλαιο νέα. Το Γολγοθάς της απόρριψης οπλισμένη με το φανταστικό της βιογραφικό και μια αισιοδοξία που άγγιζε τα όρια της αφέλειας, η Χαρούλα βγήκε στον κόσμο για να βρει δουλειά. Η πραγματικότητα, ωστόσο, αποδείχθηκε πολύ πιο σκληρή και ταυτόχρονα πολύ πιο κωμική από ό,τι φανταζόταν. Το κεφάλαιο αυτό εξελίχθηκε σε μια σειρά από καταστροφικές συνεντεύξεις, κάθε μία από τις οποίες ήταν ένα μικρό θεατρικό έργο που ανέδειχνε το πολιτισμικό σοκ της. Χαρούλας πράξη πρώτη, το οδοντιατρίο. Η συνέντευξη ήταν με τον πατέρα μιας φίλης της Λιδίας. Η Χαρούλα, ντυμένη με το καλό της ταγέρ, καθόταν απέναντι από μια νεαρή, υπερδραστήρια γραμματέα. «Λοιπόν, κυρία Χαμπέα», είπε η κοπέλα, κοιτάζοντας το βιογραφικό με απορία. «Εδώ λέει ότι έχετε εμπειρία στα οικονομικά. Πώς τα πάτε με το Excel?» Η Χαρούλα χαμογέλασε με αυτοπεποίθηση. «Α, το Excel, εξαιρετικό, το χρησιμοποιώ χρόνια. Βγάζει και τους πιο δύσκολους λεκέδες από τα λευκά». Η γραμματέας την κοίταξε σαν να της είχε φυτρώσει ένα τρίτο μάτι. Η συνέντευξη τελείωσε άδοξα λίγα λεπτά αργότερα, πράξη δεύτερη. Το παιχνιδάδικο που είναι το ιδιοκτήτης, ο κ. Σωτήρης, ένας παλιός γνωστός, την υποδέχτηκε με εγκαρδιότητα. «Χαρούλα, τι χαρά που σε βλέπω. Ήρθες για τη θέση?» «Ναι, κ. Σωτήρη μου. Πάντα ήθελα να δουλεύω ανάμεσα σε παιδικές φωνούλες και παιχνίδια». «Τέλεια», είπε εκείνος. «Βέβαια, η δουλειά έχει και λίγο κουβάλιμα. Έρχονται οι κούτες από την αποθήκη, πρέπει να τις ανεβάζουμε, να γεμίζουμε τα ράφια». Μόνο στη σκέψη, η μέση της Χαρούλας έκανε ένα διαπεραστικό κρακ. Χαμογέλασε αμήχανα. «Θα το σκεφτώ, κ. Σωτήρη μου». Πράξη τρίτη. Το φροντιστήριο εμπότου η θέση ήταν για γραμματιακή υποστήριξη. Η διευθύντρια, μια αυστηρή κυρία με γυαλιά, πέρασε κατευθείαν στο κύριο θέμα. Η θέση απαιτεί άριστη γνώση αγγλικών, κυρία Χαμπέα. Πρέπει να επικοινωνείτε με τους εξεταστικούς φορείς του εξωτερικού. «Α, βεβαίως», είπε η Χαρούλα, θέλοντας να εντυπωσιάσει. Και με την καλύτερη προφορά που μπορούσε να επιστρατεύσει, είπε τις μόνες 2 αγγλικές λέξεις που ήξερε με σιγουριά: «Hello, goodbye». Οι κωμικές αποτυχίες της Χαρούλας ήταν μια οδυνηρή, αλλά και αστεία, αντανάκλαση των πραγματικών εμποδίων που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες της ηλικίας και του υποβάθρου της στην ελληνική αγορά εργασίας. Η ηλικιακή διάκριση, το χάσμα ψηφιακών δεξιοτήτων και οι σωματικές απαιτήσεις ακόμα και για τις πιο απλές δουλειές δημιουργούσαν ένα σχεδόν αδιαπέραστο τείχος 9-1. Κάθε όχι που άκουγε ήταν ένα χτύπημα στην αυτοπεποίθησή της. Η επανάστασή της κινδύνευε να τελειώσει πριν καν αρχίσει το κεφάλαιο 10. Η φρίκη της κρασοκατάνοιξης, απογοητευμένη και στα πρόθυρα της παράδοσης, η Χαρούλα αποφάσισε να παίξει το τελευταίο της χαρτί, το αδιαμφισβήτητο ταλέντο της, τη μαγειρική. Έμαθε ότι μια κοντινή ταβέρνα με το πομπόδες όνομα «Η Κρασοκατάνοιξη» έψαχνε για μαγείρισα. Χωρίς να χάσει χρόνο, ετοίμασε το δυνατό της πιάτο, ένα μοσχοβολιστό φρικασέ, και το πήγε στον ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης, ένας κοντόχοντρος άνδρας ονόματι κύριος Φώτης, δοκίμασε μια μπουκιά. Τα μάτια του γουρλώσαν. Έδωσε και στο προσωπικό να δοκιμάσει. Μέσα σε 5 λεπτά το ταψί είχε αδειάσει. «Κυρία μου», είπε ο κύριος Φώτης, σκουπίζοντας τα χείλη του. «Προσλαμβάνεστε?» Η Χαρούλα πέταξε από τη χαρά της. Επιτέλους, κάποιος είχε αναγνωρίσει την αξία της. Είχε πάρει την πρώτη της δουλειά. Η πρώτη της μέρα στην Κρασοκατάνοιξη ήταν σαν κάθοδος στην κόλαση του Δάντη, αλλά με περισσότερα λάδια και κατσαρίδες. Η κουζίνα, που από μπροστά φαινόταν γραφική, από μέσα ήταν ένα σκηνικό φρίκης. Ένα παχύ στρώμα λίπους κάλυπτε τα πάντα. Τα λαχανικά στα ψυγεία είχαν αρχίσει να αποκτούν δική τους προσωπικότητα.
Το λάδι στο